Μέσω του νόμου Κατσέλη υπήρχε μία πρόβλεψη ότι όσοι δανειολήπτες δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να ανταποκριθούν στη δόση, αποδεδειγμένα βάσει εισοδηματικών κριτηρίων, τη δόση που έβγαζε το δικαστήριο, που οριοθετούσε το δικαστήριο, mm-hmm. μπορούσαν να κάνουν μία αίτηση, έτσι, μέσω τάξης, υπήρχε μία διαδικασία, και την δόση να την πληρώνει το δημόσιο για ένα χρονικό διάστημα μέχρι τριέτη. Λοιπόν, η πλατφόρμα δεν λειτουργήσε ποτέ. Και τα 100 εκατομμύρια που έχουν προβλεφθεί στον προϋπολογισμό, που είχαν προβλεφθεί τα τελευταία χρόνια, δεν έχουν ακουμπιστεί. Προφανώς από αυτά τα χρήματα τώρα θα δοθεί η επιδότηση του ενοικίου παύλα δόσης δανείου, για να μπορέσουν πάλι οι οικονομικά αδύνατοι να μπορέσουν να πάρουν αυτά τα χρήματα. Το θέμα είναι η διαδικασία πάλι, η προβλεφτήσα διαδικασία. Ποια θα είναι για να μπορέσει ο δανειολήπτης να πάρει αυτά τα χρήματα και να πληρώσει έστω τμήμα της δόσης του δανείου και να μην βγει το σπίτι του, να μην κατασχεθεί και βγει το σπίτι του στον πληστηριασμό. Δεν ξέρω, όταν θα έρθουν αυτά τα κριτήρια θα το δούμε.